Σήμερα θα καλύψουμε όσο μπορούμε το θέμα του φόβου και το θέμα της πίστης, είτε είναι προς τον Θεό, που εκεί ίσως θα ασχοληθούμε περισσότερο, προς τον Θεό, και εμείς πώς επιλέγουμε. Και θα δούμε ορισμένα πράγματα τα οποία ενδεχομένως κάποια από αυτά να σας μείνουν στο νου σας, να μην την έχετε ξανακούσει, αλλά όμως είναι αρκετά σημαντικά γιατί πολλές φορές το θέμα της πίστης και το θέμα του φόβου τα βλέπουμε λίγο επιφανειακά. Καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε ένα πράγμα, ότι η πίστη και ο φόβος θέλουν να καλύψουν ένα πρόβλημα που έχουμε, τι είναι το αύριό μας. Θα φοβηθούμε για το αύριο ή πιστεύουμε για το αύριο. Επιλέγουμε ένα από τα δύο. Όσον αφορά τα πράγματα του Θεού, η αγάπη καλύπτει κάθε ανάγκη πίστεως ή φόβου. Ο Απόστολος Παύλος θα μας πει ότι η αγάπη είναι πάνω απ' όλα. Πίστη, ελπίδα και αγάπη, η αγάπη είναι πάνω απ' όλα. Προσέξτε πώς γίνεται αυτό. Η ενότητά μας με τον Θεό δημιουργεί μια τεράστια εμπιστοσύνη. Και η ενότητα αυτή είναι μόνο μέσω της αγάπης. Και ο φόβος φεύγει. Η ενότητά μας με τον Θεό μέσω της αγάπης δεν αναγκαιούται πίστη. Είσαι μαζί Του, ζεις μαζί Του. Τον βλέπεις στο πνεύμα σου. Σε ανακουφίζει, σου δίνει δύναμη και την χάρη Του την καταλαβαίνεις. Αλλά εμείς σαν άνθρωποι, όταν ζούμε σε αυτόν τον κόσμο, βλέπουμε ότι τόσο ο φόβος όσο και η πίστη έχουν ένα ρόλο να ερμηνεύσουν, αν θέλετε, πράγματα τα οποία δεν έχουμε δει ακόμα και δεν ξέρουμε. Και είτε ζούμε σε ένα φόβο, είτε πιστεύουμε και ησυχάζουμε. Τώρα, ο φόβος, και ακόμα και ο πιο μικρός φόβος, μπορεί να κάνει μεγάλη ζημιά. Είναι αφανής σαν φόβος. Είναι μέσα μας που συμβαίνει. Και θα δούμε ότι στην Αγία Γραφή υπάρχει αυτός ο αρνητικός φόβος. Ο φόβος ο ανθρώπινος, που θα έρθει ο πανικός, θα έρθει η δειλία απέναντι σε ανθρώπους ή απέναντι σε δυσκολίες που έχουμε. Και υπάρχει αυτό, και θα δούμε σε αυτό το παράδειγμα, παραδείγματος χάρη, την αδυναμία μας θα τη δούμε στον Ααρών. Όταν ο Μωυσής ήταν πάνω στο βουνό να κατεβάσει τις εντολές του Θεού, εκεί βλέπουμε τον Ααρών να αντιμετωπίζει το λαό που αγανάκτησε που ο Μωυσής έχει αργήσει, λες και ο Θεός έχει εξαφανιστεί, και έτσι ο Ααρών φοβήθηκε το λαό, και για να μην ξεφύγει εντελώς και έτσι και να γίνει αντάρτης όσον αφορά την εξουσία, και έκανε το μοσχάρι και τους μάζεψε όλα τα χρυσά και τα δαχτυλίδια και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο, και έκανε το μοσχάρι αυτό, και αυτό ήταν εξαιτίας της αδυναμίας του. Και αυτό είπε και στον Μωυσή, του λέει, και λέει στον Μωυσή όταν κατέβηκε, λέει, να μην θυμώσεις, λέει, εσύ γνωρίζεις το λαό ότι έγκυται στην κακία. Επειδή ο λαός γνώριζε τον Θεό και την απελευθέρωση που ο Θεός του έκανε, δεν σημαίνει ότι ήταν συνδεδεμένος με τον Θεό. Και έτσι ήταν μέσα εκτεθειμένος στους φόβους του και στην πολύ πολύ μικρή πίστη του, γιατί σου λέει, αν ο Θεός μας έβγαλε από την Αίγυπτο, τώρα πρέπει να είναι συνεχώς μαζί μας. Ήτανε συνεχώς μαζί του, αλλά όμως πόσο εύκολα ο φόβος έρχεται. Ο Πέτρος αργότερα, θα δούμε στο παράδειγμα της Καινής Διαθήκης, να υποκύπτει στο φόβο της υπηρέτριας που του είπε ότι ήταν μαζί με τον Χριστό, ή θα δούμε τους Αποστόλους
να εγκαταλείπουν και τους μαθητές των Χριστό όταν άρχισε να τους μιλάει «Θα φάτε το σώμα μου, τη σάρκα μου και θα πιείτε το αίμα μου», μιλώντας για τη Θεία Κοινωνία και για τη θυσία του στο Σταυρό. Αυτό βλέπουμε εδώ τα λάθη και τις αδυναμίες, αλλά όμως υπάρχει και ο θετικός φόβος. Και σε αυτό θα μείνουμε λίγο σήμερα, ο φόβος του Κυρίου, που δεν σημαίνει τρόμος, αλλά είναι ένα δέος και σεβασμός στον Θεό που δεν απουσιάζει όταν αγαπάμε τον Θεό. Η αγάπη μας προς τον Θεό περιέχει αυτό το δέος και το σεβασμό στον Θεό. Και συχνά ακόμα και πιστοί ερχόμαστε να νομίζουμε ότι αγαπάμε τον Θεό και δεν χρειάζεται ο φόβος του Θεού. Και χωρίς τον φόβο του Θεού καμιά φορά έχουμε την παρακοή ή όπως θα πει η καθημερινή μας γλώσσα, ξεσαλώνουμε, κάπου ξεχνιόμαστε. Γιατί είναι ο φόβος του Θεού που τον παραμυρίζουμε και λέμε είναι η αγάπη του Θεού. Ναι, και στην Αγία Γραφή επαναλαμβάνει 365 φορές, τώρα δεν ξέρω, δεν το έλεγξα εγώ, αλλά το διάβασα, 365 φορές το μη φοβού, διότι εγώ είμαι μαζί σου. Παρότι υπάρχει αυτό το μη φοβού, διότι εγώ είμαι μαζί σου, και ο Κύριος το έχει βάλει τόσο συχνά, να μην φοβόμαστε τι, ότι ο Θεός θα μας εγκαταλείψει από την αγάπη Του. Θα μας εγκαταλείψει στον θάνατο. Θα μας εγκαταλείψει στην αμαρτία μας. Αυτό να μην φοβόμαστε. Και η Καινή Διαθήκη φυσικά θα μας πει ακριβώς το εδάφιο αυτό, η τέλεια αγάπη έξω διώκει το φόβο. Ο φόβος έχει κόλαση και ο φοβούμενος δεν είναι τελειωμένος εν τη αγάπη. Και εδώ μιλάμε για μια εκκλησία που η εμπειρία της τα τελευταία 100 χρόνια, όταν έγραφε εδώ ο Ιωάννης την επιστολή του, τι ήτανε? Διωγμός. Ήτανε η βαρβαρότητα των Ρωμαίων και ιδιαίτερα και από τον Έρωνα που και τους άλλους επόμενους καίσαρες της εποχής, που θέλουν να δικαιολογήσουν κυνηγώντας τους χριστιανούς. Ποιος έκαψε τη Ρώμη? Οι χριστιανοί. Και τους σταυρώνανε στο δρόμο. Και λέει εκεί, λέει ο Πέτρος, μη φοβού, εκεί λέει ο Ιωάννης, η τέλεια αγάπη διώχνει το φόβο. Που σημαίνει στην εμπειρία του στο διωγμό επάνω, η αγάπη του Θεού είναι πιο δυνατή από την δύναμη του φόβου. Αυτό μόνο το Πνεύμα του Θεού το κάνει. Και όταν το έχει ανάγκη η Εκκλησία, ο Θεός το δίνει. Εμείς δεν έχουμε αυτό το διωγμό σήμερα, αλλά όμως πώς μπορούμε να χτιστούμε σε αυτήν την αγάπη. Πώς μπορούμε να χτιστούμε σε αυτή την αγάπη που περιέχει τον φόβο του Θεού. Και προσέξτε, παρότι περιέχει μέσα το φόβο του Θεού, είναι μια τεράστια αγάπη που ο Χριστός λέει όταν θα ξανάρθει θα πάρει τους δικούς του και θα τους έχει επάνω στο θρόνο το δικό του, που ο θρόνος ο δικός του είναι φόβος και τρόμος για ολόκληρη τη γη και τον ουρανό. Και ο θρόνος αυτός του Χριστού είναι δίπλα στο θρόνο του Θεού. Είναι στα δεξιά του Πατρός, μάλλον πρέπει να κάνω αυτό, στα δεξιά είναι ο Χριστός. Άρα εδώ βλέπουμε πως αυτή η αγάπη μας για τον Χριστό πρέπει να είναι σε ένα πολύ ισχυρό βαθμό. Σε αυτό που λέει ο Χριστός, να είμαστε ένα. Να γίνουμε ένα μαζί Του. Και πρέπει να χτιστούμε σε αυτό το φόβο του Θεού. Τι σημαίνει όμως φόβος Κυρίου? Από πού ξεκινάει αυτός ο φόβος του Κυρίου? Για μας τους ανθρώπους εδώ που ζούμε στη σάρκα μας.
Έρχομαι την Έξοδο 33:20 που λέει και δεν δύναται να δεις το πρόσωπό μου. Λέει στο Μωυσή, φίλος του ο Μωυσής του Θεού, λέει στο Μωυσή, τι θες να κάνω για σένα? Να δω, λέει, τη δόξα σου. Τη δόξα μου? Δεν μπορείς να δεις το πρόσωπό μου γιατί ο άνθρωπος δεν θέλει με δει και ζήσει. Είναι σαν να πάμε όλοι μαζί παρέα τώρα και να σας πάρω παρέα, πάμε μαζί, πάμε μια εκδρομή, πάμε να δούμε τη δόξα του Θεού. Να θα μας πάει. Με τη σάρκα μας και με το σώμα μας δεν μπορούμε να δούμε τον Θεό. Η σάρκα φοβάται τον Θεό. Ο Θεός είναι αιώνιος, η σάρκα μου όχι. Η σάρκα περιέχει αμαρτία, η σάρκα θα πεθάνει μια μέρα και γιατί δεν μπορεί η αμαρτία να δει τον Θεό πρόσωπο με πρόσωπο. Άρα μπορούμε να εννοήσουμε ότι όντως υπάρχει αυτός ο φόβος του Θεού μέσα μας, ο θετικός φόβος αν θέλετε, μπροστά στην παρουσία του Θεού. Δεν μπορείς να ζήσεις εάν θέλεις να πας έτσι όπως είσαι αυτή τη στιγμή μπροστά στον Θεό. Φανταστείτε την χάρη που ο Χριστός έκανε να αφαιρέσει την αμαρτία για να προσευχόμαστε σήμερα μπροστά στο θρόνο του Θεού. Εν πνεύματι και εν αληθεία. Πόσο σημαντικό είναι. Αλλά εδώ είναι σαν έκφραση ο φόβος του Κυρίου να καταλάβουμε. Αλλά από θρησκευτικής πλευράς, προσέξτε, ένας θρησκευόμενος άνθρωπος πώς θα δούμε αυτό τον φόβο του Θεού να σπρώχνει σε έναν πλήρη σεβασμό, να το πω έτσι. Σε ένα σεβασμό που έρχεται μέσα από την καρδιά μας. Και προσέξτε, και ο Ισαΐας στο 2:19 μας αναφέρει ένα ισχυρό εδάφιο. Και αυτή η θέλωση εισέλθει εις τα σπήλαια των βράχων και στις τρύπες της γης. Τώρα ξέρουμε τι σημαίνει τρύπες της γης και στους βράχους από κάτω και στα σπήλαια. Με τους τελευταίους πολέμους τα τελευταία 10 χρόνια βλέπουμε παντού η γη να είναι τρυπημένη και να έχουμε από κάτω τα όπλα μας και οι εχθροί να κρύβονται από κάτω και βλέπουμε τι γίνεται στη Μέση Ανατολή, από εκεί όλοι κρυμμένοι και τα έχουμε κρυμμένα κάτω από τα βουνά μας. Για κάθε περίπτωση να μπορούμε να κρυφτούμε. Αλλά εδώ όμως κρύβεται ο άνθρωπος για τον φόβο του Κυρίου και δια τη δόξα της μεγαλειότητος αυτού. Εδώ σημαίνει ότι στην παρουσία του Θεού εμείς πρέπει να έχουμε πλήρη σεβασμό και υποταγή. Και αν δεν το έχουμε θα πάμε να κρυφτούμε. Ο Σατανάς όταν ζήτησε τον Ιώβ να τον επηρεάσει και να του καταστρέψει οτιδήποτε ο Θεός του είχε χαρίσει, όταν ο Θεός του είπε δεν θα του αγγίξεις τη ζωή, αυτός λέει με ηρωνία θα σκέφτηκε, άστο σε μένα, θα τον κάνω εγώ να έρθει εναντίον σου. Δεν το κατάφερε. Δεν τόλμησε να πάει στον Θεό πίσω. Ντράπηκε σίγουρα όταν έκανε τόσα ενάντια στον Ιώβ και ο Ιώβ στάθηκε. Και προσέξτε, δεν είναι ότι ο Ιώβ δεν είχε ερωτήσεις, είχε. Αλλά στάθηκε στο σεβασμό του Θεού με πλήρη υπακοή και υποταγή, λέγοντας τον εαυτό του και ό,τι ο Θεός θέλει, εκείνος είναι από κάτω, δεν θα τα βάλει με τον Θεό, έστω και αν ρωτάει τον Θεό, τι μου συνέβη, τι έγινε σε μένα. Ο Σατανάς ζήτησε και εγώ τον περιόρισα, τη ζωή του δεν θα στην πάρει. Και εδώ το λέει ο Χριστός σε μας. Για πράγματα που μας φοβίζουν εδώ στον κόσμο θα έρθουν, θα κυνηγηθούμε, θα έρθει ο διάβολος να μας δοκιμάσει και πάλι, αλλά θα έρθει ο Θεός να κλονίσει τη γη. Και τόσο αν θέλετε οι δυνάμεις της πονηρίας, όσο και ο άνθρωπος θα φοβηθούν. Τα πονηρά πνεύματα παρακαλούσαν τον Χριστό μη μας στείλεις στην Άβυσσο,
Γιατί ξέραν τι είναι η Άβυσσος νούμερο 1 και ξέραν την εξουσία του Χριστού, που έτσι και τους το έλεγε θα έπρεπε να πάνε εκεί. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι η παρουσία του Κυρίου έχει έναν φόβο που αν εμείς επιλέξουμε από την αρχή τον φόβο και το σεβασμό του Κυρίου θα γλιτώσουμε εξαιτίας της αγάπης. Θα πιαστούμε στην αγάπη μας προς τον Θεό και ο φόβος θα φύγει. Και θα καθίσεις μια μέρα και στο θρόνο του Θεού, στα δεξιά του θρόνου του Θεού, εκεί που είναι ο θρόνος του Χριστού, και δεν θα φοβάσαι τον Θεό καθόλου, γιατί είσαι ενωμένος μέσα στην αγάπη. Αλλά ο Ισαΐας εδώ μας λέει, προσέξτε σαν άνθρωποι, μην βλέπετε τον φόβο του Θεού σαν κάτι αρνητικό, όταν γίνεται ένας πλήρης σεβασμός και υποταγή. Και τι λέει ο Θεός? Επίτηδες βάζει το φόβο στα παιδιά του για να τα προφυλάξει. Εδώ να δούμε την καλοσύνη του Πατέρα, να μην παρασυρθούμε στο να πάρουμε τον Θεό σαν δεδομένο. Και τι λέει? Και θέλω δώσει σε αυτούς καρδία μία και οδό μία για να φοβόνται πάσης τας ημέρας. Να με σέβονται για να μ' ακούνε. Και όχι μόνο για το δικό τους καλό, αλλά και για τα παιδιά τους, την επόμενη γενεά. Και θα κάνω διαθήκη μαζί τους. Και δεν έχω κανένα πρόβλημα να κάνω διαθήκη μαζί σας, λέει ο Θεός. Και μέσα στο αίμα του Χριστού. Κανένας δεν θα σας πάρει από τα χέρια μου. Αλλά προσέξτε, το ότι δεν θα σας πάρει κανένας από τα χέρια μου, αυτό δεν σημαίνει ότι εσείς κάποια στιγμή γινόσαστε θεοί. Κάποια στιγμή εσείς, αν θέλετε, πως λέμε εμείς οι Έλληνες, καβαλάτε το καλάμι και νομίζετε ότι ο Θεός είναι του χεριού σας. Πάντα λέμε το θέλημά σου ούτω εμών. Πάντα λέμε το θέλημά σου όπως στον ουρανό και στη γη. Πάντα είμαστε υποταγμένοι και γι' αυτό το λόγο ο Θεός θέλει να μας βάλει έναν σχετικό φόβο μέσα μας απέναντί του, απέναντι στην παντοδυναμία του. Και εκεί λέει, και δεν θέλω αποστρέψει αυτούς όταν είναι σε αυτό το μονοπατάκι, να με σέβονται και εγώ τους σέβομαι. Και δεν θέλω αποστρέψει από πίσω αυτόν για να αγαθοποιώ αυτούς. Εγώ θα συνεχίζω να τους αγαθοποιώ όταν είναι σε αυτό το μονοπάτι της σχέσης, σωστής σχέσης μαζί μου. Και θέλω δώσει τον φόβο μου εις τας καρδίας αυτών. Αλλά βλέπουμε όμως και το σκοπό, για να μην αποστατήσουμε. Είναι ωραίο που το Πνεύμα το Άγιο λέει μας ελέγχει, γιατί το Πνεύμα το Άγιο μας προειδοποιεί, γιατί το Πνεύμα το Άγιο θα μας θυμίσει την επί του όρους ομιλία, θα μας μιλήσει τους τρόπους μας, τους δρόμους μας και αποφάσεις που παίρνουμε επηρεασμένοι από τον κόσμο γύρω μας. Και εκεί να μας διορθώσει τι είναι αυτό, ο φόβος του Θεού. Και έχει το μέτρο του ο Θεός για να μας βοηθήσει. Και θέλει να μας αγαθοποιήσει, αυτός είναι ο σκοπός του. Και θέλει να μας προστατεύσει από την αποστασία. Τώρα, συχνά μέσα στη θρησκευτική μας σχέση με τον Θεό, άμα θα το δούμε τον κόσμο μας από την θρησκευτικότητά του, έχουμε γεμίσει σύμβολα, έχουμε γεμίσει ναούς, έχουμε γεμίσει εικόνες, να μας θυμίσουν, αν θέλετε, το ότι είμαστε χριστιανοί και τον Σταυρό, και ο λαός του Θεού είχε, αν θέλετε, το ναό στην Παλαιά Διαθήκη και σήμερα έχουμε τους ναούς μας, αλλά να μην έχουμε τη λανθασμένη άποψη ότι επειδή έχουμε τους ναούς με τους τρούλους και το Σταυρό και τα σύμβολα αυτά, ότι αυτά θα μας γλιτώσουν. Ο Θεός είναι ζωντανός, ενεργός, που στην καρδιά, μέσα μας. Επειδή
επειδή έχουμε τα σύμβολα καμιά φορά παρασυρώμαστε και αυτό κατατάει σαν μαγεία. Νομίζουμε ότι επειδή έχουμε τα σύμβολα αυτά θα μας φυλάξουν. Όχι. Τα σύμβολα μου θυμίζουν τη σχέση μου με τον Θεό, ότι πρέπει να χτίζομαι στην αγάπη. Ναι. Ότι αν αφήνω το Πνεύμα του Θεού και το Λόγο του Θεού να χτίζει τον εσωτερικό μου άνθρωπο και να με αλλάζει, τα σύμβολα είναι σύμβολα. Ποτέ όμως να μην αντικαταστήσουν την πίστη μας. Και συχνά πιστεύουμε στα σύμβολα, άμα δεν έχουμε το σύμβολο δίπλα μας. Ναι, και ο λαός Ισραήλ είχε το ναό που τον είχε καταντήσει να είναι τι? Η αγορά. Και αγοράζαν και πουλούσαν. Άλλος ο σκοπός της αγοράς που είναι η κερδοσκοπία για αυτόν τον κόσμο, και άλλο ο ναός του Θεού που είναι προσευχής και ενότητας με τον Θεό. Και θα πει ο Ιώβ, το πρώτο βιβλίο γραμμένο στην Αγία Γραφή, «Ιδού ο φόβος του Κυρίου, αυτός είναι σοφία και αποχή από το κακό σύνεσης». Δηλαδή, ο φόβος του Κυρίου με κάνει σοφό. Όταν με κάνει σοφό, με κάνει να καταλάβω το καλό και το κακό και απέχω από το κακό. Έτσι, ο φόβος του Κυρίου είναι κάτι καλό και θετικό στη ζωή μας. Και αυτός είναι που μου δίνει σοφία να αποφύγω το κακό και να εκλέγω το αγαθό. Καμιά φορά ο Θεός θα μας πει, φύγε από εδώ και πήγαινε εκεί, σε στέλνω εδώ, σε στέλνω εκεί. Και καμιά φορά λες, δεν άκουσα τη φωνή του Θεού. Τότε κάνε αυτό που κάνεις και χρησιμοποίησε τον χαρακτήρα του Χριστού. Ο φόβος του Θεού, προσέξτε, θα μας πει και στο Δευτερονόμιο αμέσως μετά στο νόμο, λέει γιατί τη τεράστια σημασία που έχει ο φόβος προς τον Θεό και σεβασμός προς τον Θεό του ουρανού. Προσέξτε τι λέει εδώ, σε αυτόν βασίζεται η μαρτυρία του λαού. Φυλάτετε λοιπόν και κάνετε αυτά, γιατί αυτή είναι η σοφία σας και η σύνεσή σας ενώπιον των εθνών. Η μαρτυρία του λαού ενώπιον των εθνών είναι να απέχουν από το κακό. Αυτό είναι η μαρτυρία των χριστιανικών εθνών σήμερα. Είναι η μαρτυρία της Εκκλησίας το ότι απέχουμε από το κακό. Γιατί αυτός είναι ο σκοπός του Θεού. Όταν απέχουμε από το κακό, όταν έχουμε τη σοφία του Θεού και τη σύνεση του Θεού και οι άλλοι βλέπουν και υπάρχει μαρτυρία. Και τα έθνη μετά θα ρωτήσουν για αυτά τα διατάγματα. Πώς εσείς κάνετε το καλό και πετυχαίνετε. Και θα πούνε, ιδού λαός σοφός και συνετός είναι το μέγα τούτο έθνος. Δηλαδή, ο φόβος του Θεού από τον άνθρωπο προς τον Θεό προφυλάσσει τον άνθρωπο στον καλό δρόμο και αυτός γίνεται οδηγός για τους υπόλοιπους. Αυτή είναι η δύναμη της μαρτυρίας. Και αυτό που λέει στο Δευτερονόμιο, δεν θα ανοίξω τα επόμενα 3 εδάφια, ο Ψαλμός 111:10. Θα πει και πάλι αρχή σοφίας φόβου Κυρίου. Στις παροιμίες ο Δαβίδ το είπε αυτό και στις παροιμίες ο Σολομώντας θα πει πάλι αρχή σοφίας φόβος Κυρίου. Δεν ήταν κάτι καινούριο. Ήταν κάτι που έρχεται από τον Ιώβ, στην Πεντάτευχο, στον Δαβίδ, στον Σολομώντα. Επίγνωσης Αγίων φρόνησης. Παροιμίες 9-10. Και ο εκκλησιαστής θα μας κλείσει να μας πει κάτι πολύ σημαντικό. Πριν πάμε στην Καινή Διαθήκη, προσέξτε, θα πει ας ακούσουμε το τέλος της υποθέσεως. Απόλυτη σοφία, να κάνουμε ένα ζουμί, να κάνουμε μια φράση, μια περίληψη, μια σημαία και με αυτό να πάμε. Φοβού των Θεών, φύλατε τις εντολές του, επειδή τούτο είναι το παν του ανθρώπου. Τώρα λες, ποιες εντολές του, ας κάνουμε τις 2. Τις πιο σημαντικές. Αγάπα Κύριο τον Θεόν σου, εξ όλης της ψυχής σου και διανοία σου και δυνάμεών σου και τον πλησίον σαν τον εαυτό σου.
Αυτές οι δύο εντολές πάνε το φόβο περίπατο. Δεν τον χρειάζεσαι, γιατί η αγάπη περιέχει τον σεβασμό στον Θεό. Γιατί έχουμε μεγαλώσει σε αυτό. Και έτσι ο φόβος μας δεν προέρχεται επειδή είμαστε τρομοκρατημένοι για την τιμωρία του Θεού. Όχι. Ο φόβος μας έρχεται από την αναγνώριση του μεγαλείου του Θεού. Και παραδείγματος χάρη, όταν έχουμε ένα κτίριο, μεγάλο κτίριο, και έχουμε μεγάλα κτίρια στην εποχή μας, πείτε ότι κάτι συνέβη και υπάρχει πρόβλημα στο κτίριο αυτό, και ποιον θα φωνάξουμε? Δεν μπορώ να κάνω εγώ τη δουλειά. Θα φωνάξω τους ειδικούς που έχουν τους γερανούς τους, που ξέρουν τα θεμέλια, είναι πολιτικοί μηχανικοί, είναι που ξέρουν ακριβώς τι θα μου πούνε, πού υπάρχει το πρόβλημα, για να το διορθώσουμε. Δεν έχω ιδέα. Όταν εγώ δεν έχω ιδέα περί της αιωνίου ζωής και βλέπω τον Θεό να είναι αιώνιος και λέει στην παραχωρώ την αιώνια ζωή, τι ξέρω για την αιώνια ζωή? Τι είναι αυτό που γνωρίζω και λέω και μπορώ να κάνω και τον εγωιστή για την αιώνια ζωή? Τίποτα δεν γνωρίζουμε. Είμαστε στα χέρια Του και τα χέρια αυτά μας κρατάνε. Αφινόμαστε στα χέρια του Θεού. Σέβομαι τα χέρια που με κρατάνε. Σέβομαι τα χέρια που με ταΐζουν. Σέβομαι τα χέρια που μου δίνουν ζωή μέσα στον κόσμο. Και λέει στους Γαλάτες, είναι θέμα δηλαδή προσωπικό μεταξύ εμού και του Θεού, όταν ο Θεός λέει σας κρατάω στα χέρια μου. Αυτό είναι το παν του ανθρώπου, θα πει ο Εκκλησιαστής. Να σέβεσαι αυτόν που σε κρατάει. Και πάει ο Απόστολος Παύλος στους Γαλάτες που έπρεπε να τους μαλώσει και τους λέει, πρέπει να μορφωθεί ο Χριστός μέσα σας. Ο Χριστός που προσευχόταν κάθε βράδυ, απομονωμένος, που ήταν συνέχεια σε επαφή με τον Πατέρα, που δεν έκανε τίποτα αν ο Πατέρας δεν του το είχε φανερώσει, που ήταν ενωμένος με τον Πατέρα σαν ένα. Δεν φοβότανε τον Πατέρα σαν Πατέρα, ότι ο Πατέρας παραδείγματος χάρη θα ξυπνήσει από λάθος πλευρά το επόμενο πρωινό και θα είναι εκνευρισμένος μαζί μου γιατί δεν ήπια τον καφέ του. Τέτοια θα κάνουν μισοί άνθρωποι, όχι ο Θεός. Απόλυτα εμπιστευμένος στον Θεό, τι ήταν, λέει, εις τα πάντα υπάκουος. Δηλαδή η αγάπη του Χριστού προς τον Θεό δεν χρειάστηκε ιδιαίτερη περιγραφή φόβου. Δεν υπήρχε φόβος. Υπήρχε ενότητα. Και αυτό είναι που απολαμβάνουμε εμείς στον Χριστό. Την ενότητά Του με τον Θεό, να βλέπουμε τον Θεό πίσω από τη ζωή Του. Και εμείς πρέπει να μεγαλώσει, λέει ο Χριστός, μέσα μας. Εωσού, λέει, τεκνία μου, για τους οποίους πάλι είμαι σε οδύνες. Ξέρω ότι με πόνο τρέχω από πόλη σε πόλη και κάνω και θαρρύνω. Και σε εσάς τους Γαλάτας που έχω μάθει ότι ήσασταν έτοιμοι να εγκαταλείψετε τον Χριστό. Πρέπει να μορφωθεί και να μεγαλώσει ο Χριστός μέσα σας όσον αφορά η σχέση σας με τον Θεό, να είναι η σχέση ίδια του Χριστού με τον Θεό. Και στο Ψαλμό 34:11, τι ωραία μας λέει, και δεν είναι μόνο το μόνο μέρος, απλώς επιλέγω τα εδάφια που βάζουν το θέμα μας σε μία σειρά. Ελάτε τέκνα μου, ακούσατε μου, τον φόβο του Κυρίου θέλω σας διδάξει. Αυτό έκανε ο Ιώβ στα παιδιά του. Προσευχόταν για τα παιδιά του, τους μίλαγε για τα παιδιά τους. Τι τους μίλαγε? Τον φόβο του Θεού. Να προσεύχονται, να είναι ενωμένοι με τον Θεό. Και αυτό πραγματικά λειτουργεί σαν μια πηξίδα ηθικής στη ζωή μας και απομακρύνεται ο άνθρωπος από το κακό. Σήμερα δεν υπάρχει πηξίδα ηθικής στα σχολεία, στους teenagers που θα κουβαλήσουν τα μαχαίρια μαζί τους και θα μαχαιρώνονται ο ένας με τον άλλον. Αυτά ακούμε στα νέα. Και δυστυχώς
αυτό δεν μπορεί να σταματήσει. Θέλουμε τον Θεό να μας ανοίγει τα μάτια στο καλό και στο κακό. Ψαλμός 19, 9 μέχρι 11. Ο φόβος του Κυρίου είναι καθαρός, διαμένων στον αιώνα, εκκρίσεις του Κυρίου είναι αληθινέ και δίκαιε, επιθυμητές, γλυκύτερες από το μέλι, δηλαδή ανακουφίζεται ο βασιλιάς Δαβίδ όταν έχει τον φόβο του Θεού. Κι ας είναι βασιλιάς. Και όχι μόνο λέει εγώ προφυλάσσομαι, υπάρχει ανταμοιβή. Δηλαδή η ανταμοιβή την καταλαβαίνουμε στην Καινή Διαθήκη πάλι στην έννοια της αγάπης. Γιατί όταν αγαπάς τον Θεό που σε αγαπάει χωρίς μέτρο καθ' υπερβολή, ο Θεός του καταλαβαίνει αυτή την αγάπη. Ακούει τη φωνή σου, τον τρόπο που του μιλάς, τον τρόπο που τον σέβεσαι, τον τρόπο που δεν τον χειρίζεσαι νομίζοντας ότι θα τον χειριστείς και θα πεις εντάξει θα βάλω ένα σύμβολο εδώ χριστιανισμού και αυτό θα με φυλάξει. Το σύμβολο δεν κάνει τίποτα. Αν δεν έχεις την αγάπη προς τον Θεό, η αγάπη του Θεού αυτόματα έρχεται να σε φυλάξει. Και λέει υπάρχει τεράστια ανταμοιβή ζωής. Γι' αυτό και τα λόγια του Θεού, οι υποσχέσεις του είναι λόγια ζωής αιωνίου. Ζωή παίρνω. Δεν είναι και μόνο για να κάνω το καλό, αλλά είναι και τι ανταμοιβή ο Θεός έχει για όλους μας πάνω σε αυτό. Τώρα εμείς πάλι βλέποντας το φόβο του Κυρίου, γιατί όπως είπα προηγουμένως, και μια φορά το έχουμε συνηθίσει εμείς οι χριστιανοί κηρύττοντας τον Θεό της αγάπης, γιατί είναι και έτσι είναι, και του ελέους και έτσι είναι. Αλλά όμως οι άνθρωποι του Θεού στη βίβλο περιγράφονται σαν αυτοί που φοβούνται τον Θεό. Σε αυτή τη σκέψη στάθηκα. Πως οι φίλοι του Θεού όπως ο Μωυσής, όπως ο Αβραάμ, φοβούμενος τον Θεό, ο Ισαάκ το ίδιο, ο Νόε το ίδιο, φοβούμενος τον Θεό, δεν τους έκανε κακό. Και εδώ θα δούμε ότι ο σατανάς θα έρθει να μας φοβήσει ανθρωπίνως και θα έρθει να μας λυγίσει ανθρωπίνως, όχι επειδή ο φόβος προς το Θεό είναι κακός, αλλά επειδή μισεί τον Θεό θέλει να φοβόμαστε τον διάβολο και όχι τον Θεό. Θέλει ο διάβολος να γίνει Θεός στη ζωή του ανθρώπου και έχει γίνει. Είναι ο άρχοντας του αέρα που επηρεάζει κάθε φιλοσοφία, κάθε ίντερνετ που ακούμε μηνύματα, πόσα είναι ενάντια στο Λόγο του Θεού και πόσα είναι υπέρ του Λόγου του Θεού. Και θα έρθει ο σατανάς να παρασύρει εμάς με τον φόβο το δικό του. Και ο φόβος του διαβόλου δεν έχει καμία σχέση με αυτό που λέμε αγάπη. Και αγάπη Θεού. Γιατί ο διάβολος δεν αγαπάει. Και έχει μόνο φόβο. Αλλά εδώ να δούμε και θα κλείσουμε με αυτές τις σκέψεις. Είναι και άλλα εδάφια, αλλά ας μην μακρηγορούμε σε αυτό. Ήδη έχουμε πάρει αυτή την έννοια του φόβου του Κυρίου. Και σε μας με τον φόβο του Θεού έχουμε την υπακοή. Και όταν υπακούμε τον Θεό, ακούμε Αυτόν που έχει βάλει τα θεμέλια της αιωνίου ζωής. Έχει βάλει τον ηγέτη, τον Ιησού Χριστό, που πραγματικά είναι σύμφωνα με την αγαθή καρδιά του Θεού Πατέρα. Έχουμε αυτή την υπακοή σε Αυτόν που πραγματικά ξέρει τον νέον ουρανό και τη νέα γη. Ξέρει ακριβώς τι χρειάζεται το νέο μου σώμα, η ψυχή μου, το πνεύμα μου. Και νιώθω
με κάνει να νιώθω πραγματικά ελεύθερος. Από τη μία έχουμε το φόβο του Θεού, από την άλλη έχουμε την πίστη προς τον Θεό. Πίστη προς τον Θεό όσο αυξάνει, η υπακοή μας μετά αυξάνει και η πίστη μας προς τον Θεό μας κάνει να νιώθουμε εξαρτημένοι ακόμα και για πράγματα που γνωρίζουμε την ημέρα μας. Να ξεκινήσει η μέρα μας και μπορεί η μέρα μας να είναι μια ημέρα ρουτίνας. Ξέρεις τη δουλειά σου, έχεις προετοιμαστεί, έχεις τα εργαλεία σου, έχεις το νου σου κλπ. Πάλι όμως πας στον Θεό και λες, Θεέ μου, η ζωή μου είναι στα χέρια σου. Εξαρτώμαι από σένα. Θα μπω στο αυτοκίνητο, θα πάω στη δουλειά. Θα κάνω, αυτό με γλίτωσε πάρα πολύ όταν δούλευα για 30 χρόνια στη δουλειά μου. Την ήξερα πάρα πολύ καλά. Την είχα χτίσει, άμα θέλετε. Και ήταν στα δικά μου τα μέτρα. Και θα μπορούσα να πω, τα ξέρω όλα, αλλά δεν έμπαινα μέσα στην πόρτα και λέω, Θεέ μου, βοήθησέ με. Όχι μόνο να κάνω τη δουλειά μου σωστά, αλλά να ανανεώνομαι. Κάναμε να μην βαρεθώ. Κάναμε να μην γίνω τεμπέλης επειδή τα ξέρω και μπορώ να κάνω τον έξυπνο στους άλλους. Και κάναμε να είμαι δημιουργικός. Και αυτό πραγματικά ανανεώνει το πνεύμα. Και ας κάνουμε πράγματα τα οποία είναι, αλλά τι γίνεται, ενωνόμαστε με τον Θεό για όλα. Εξαρτώμαι από τον Θεό να επιβεβαιώσεις το δικό μου πνεύμα, ναι παιδί μου είσαι μαζί μου και εγώ είμαι μαζί σου. Και θέλω να νιώθω ειρήνη με τον Θεό. Και επειδή γνωρίζω την μεγαλειότητά Του και την δύναμη Του, χαίρομαι να εξαρτώμαι από Αυτόν. Και χαίρομαι να υπακούω σε Αυτόν. Και μεγαλώνεται, λέει ο Απόστολος Παύλος στους Γαλάτες, εν Χριστώ, με υπακοή και εξάρτηση στον Θεό. Μεγαλώνουμε εν Χριστώ Ιησού. Και όταν μεγαλώνουμε στο μέγεθος του χαρακτήρα του Χριστού, τι γίνεται, αρχίζουμε να απολαμβάνουμε την τελειότητα της αγάπης Του. Αλλά αυτή η αγάπη του Θεού που μας κάνει ένα μαζί με τον Θεό, έχει πίστη και φόβο Θεού μέσα της. Αλλά επειδή η αγάπη είναι αγάπη, η ομορφιά της διώχνει κάθε αρνητικό του φόβου. Κάθε αρνητικό για πράγματα που δεν ξέρω. Ξέρει ο πατέρας μου. Για πράγματα που δεν γνωρίζω. Δεν χρειάζεται να γνωρίζω πράγματα που δεν χρειάζονται να γνωρίζω. Αφού ζω στο σπίτι του πατέρα, αφού έχω σχέση έτσι με τον Θεό ενωμένη, κι ας μην γνωρίζω το αύριο, το ξέρει εκείνος. Εκείνος είναι αιώνιος. Πάντα ήταν. Ό,τι είπε έγινε και ό,τι λέει γίνεται. Άρα λοιπόν είμαι μαζί Του, τελειώσαν τα προβλήματά μου. Δεν χρειάζεται φόβος. Δεν χρειάζεται ούτε καν πίστη πια. Απολαμβάνω την αγάπη του Πατέρα. Χρειάζεται πάντα να είμαστε μεγαλωμένοι πνευματικά στο μέγεθος του πληρώματος του Χριστού. Που λέει ο Απόστολος Παύλος. Και χαιρόμαστε γιατί ο Απόστολος Παύλος έζησε πολλά και δύσκολα, αλλά την ίδια στιγμή μπορούσε να μας περιγράψει αυτά τα αιώνια λόγια της χάρης του Θεού. Ο Κύριος να ευλογήσει το λόγο Του στις καρδιές μας. Αμήν. Ας προσευχηθούμε. Πατέρα μας ουράνιε, σε ευχαριστούμε γιατί η αγάπη Σου καλύπτει τα πάντα. Ούτε τον φόβο χρειαζόμαστε, ούτε καν την πίστη χρειαζόμαστε για το αύριό μας όταν είμαστε ενωμένοι μαζί Σου. Γνωρίζουμε ότι το αύριο είναι στα χέρια Σου. Γνωρίζουμε ότι ο Χριστός είναι ο πατέρας του μέλλοντος. Αυτός κρατάει το μέλλον μας στα χέρια Του. Και εμείς αναζωογονούμαστε στη ζωή εξαιτίας του Χριστού και εξαιτίας της αγαθής πρόθεσής Σου, της αγάπης Σου να μας έχει στην αιώνια ζωή. Ευλόγησέ μας,
ενίσχυσέ μας, δέξου το ευχαριστώ της καρδιάς μας. Κύριε ο Θεός μας, όνει και η δόξα, η τιμή, η λατρεία και η προσκύνηση. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν.